Λοιπόν, στην δεύτερη ώρα του μαθήματος πάμε να δούμε το άλλο, όπως και στην τρίτη ουσιαστικά, το άλλο πρόβλημα που είναι ουσιαστικά η αντίστροφη διαδικασία από αυτή που είδαμε στην ανάλυση. Δηλαδή, τι είπαμε στην ανάλυση? Ότι έχουμε ένα έτοιμο κύκλωμα, μας δίνεται ένα έτοιμο κύκλωμα και προσπαθούμε να το μετατρέψουμε σε μία μορφή που είναι πολύ κοντά σε μια λεκτική περιγραφή. Η λεκτική περιγραφή στο παράδειγμα της προηγούμενης ώρας ήταν ότι το κύκλωμά μας αναζητούσε την ακολουθία τριών άσων. Όταν την έβρισκε, τότε έκανε την έξοδο του 1. Αυτό το πράγμα ήταν η δουλειά. Τώρα, στη σύνθεση, πάμε ανάποδα. Ξεκινάμε χρησιμοποιώντας μια λεκτική περιγραφή, λέγοντας για παράδειγμα, θέλω να φτιάξω ένα κύκλωμα που να αναγνωρίζει την ακολουθία 1-0-1-1. Πώς θα το φτιάξω και ποιο θα είναι το κύκλωμα αυτό? Καταλαβαίνετε ότι το output αυτής της διαδικασίας θα είναι το κύκλωμα, το οποίο δεν το έχουμε έτοιμο αυτή τη φορά εξ αρχής. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα τέτοιο παράδειγμα και να δούμε τα βήματα ουσιαστικά που ακολουθούμε σε αυτή την περίπτωση. Αφού θέλουμε λοιπόν ένα τέτοιο κύκλωμα, τι μας λέει το συγκεκριμένο παράδειγμα να κάνει? Να έχει πάλι μία είσοδο χ και μία έξοδο ζ, όπως και το προηγούμενο κύκλωμα που αναλύσαμε δηλαδή, που αυτή τη φορά η έξοδο ζ να γίνεται 1, εάν κατά τους 3 διαδοχικούς προηγούμενους ορολογιακούς παλμούς η είσοδος είχε αυτό το συνδυασμό. 1-1-0, δηλαδή όχι 1-1-1 που είχαμε πριν, 1-1-0. Αλλιώς η έξοδο ζ να παραμένει 0. Επιτρέπονται οι επικαλύψεις. Θα δούμε τι σημαίνει αυτό. Μας ζητάει για τη σχεδίαση, μας το προσδιορίζει εκείνος, να χρησιμοποιήσουμε μηχανή μίλι. Άρα είναι ευκαιρία τώρα να δείτε και περίπτωση με μηχανή μίλι πώς δουλεύουμε. Και flip-flop τύπου D θετικής ακμοπυροδότησης που έχουν και clear, active low clear, για να φτιάξουμε το κύκλωμά μας. Το 2 αφήστε το προς το παρόν, θα συζητήσουμε αργότερα το τι ακριβώς σημαίνει το να επαληθεύσουμε την ορθότητα του σχεδιασμού. Ας μείνουμε μόνο στα πρώτα. Το πρώτο πράγμα, παιδιά, που εδώ θέλει λίγο τέχνη, είναι τη λεκτική περιγραφή που μας λέει το ότι δηλαδή ξεκινάμε να ψάχνουμε το συνδυασμό 1-1-0, πώς θα τον κάνουμε διάγραμμα καταστάσεων. Πρώτα απ' όλα, εξ αρχής, αφού δεν γνωρίζουμε το κύκλωμα, δεν γνωρίζουμε πόσα flip-flop έχει. Άρα, τις καταστάσεις δεν ξέρουμε. Τι θα πούμε, 0-0 και άρα με 2 bit θα κάνουμε 4 συνδυασμούς. Θα χρειαστούν παραπάνω από 4 συνδυασμοί, άρα θα έχω 3 flip-flop, λιγότερα. Τι κάνουμε λοιπόν κατά τη σχεδίαση? Ξεκινάμε χρησιμοποιώντας καταστάσεις στο διάγραμμα καταστάσεων, τις οποίες τις ονομάζουμε με γράμματα, όχι με 0-0-0-1 κλπ. Ξεκινάμε με γράμματα μέσα στις καταστάσεις. Έτσι λοιπόν λες, θα έχω μια αρχική κατάσταση που θα την πω α. Αυτή ας πούμε μπορεί να είναι όταν μου έρχεται το reset. Αφού μου είπε ότι όλα τα flip-flop έχουν ασύγχρονη είσοδο μηδενισμού, μπορώ να τα συνδέσω όλα σε μια γραμμή control που θα την πω reset και επειδή είναι με 0 ότι κάνουν το clear, τότε θα την πω reset με ένα νη στο τέλος που σημαίνει ότι με 0, με αρνητική λογική, καθαρίζονται τα flip-flop. Και αρχίζω και σκέφτομαι τώρα και λέω, είμαι στην α και τι περιμένω? Περιμένω να μου έρθει ένας άσος. Δεν θα μείνω στην α, παιδιά, αν μου έρθει ένας άσος. Γιατί αυτό θα σημαίνει ότι μπορεί να είναι ένας απροσδιόριστος αριθμός άσων που κάθομαι και μετράω. Πρέπει να πω ότι μεταβαίνω σε διαδοχικές καταστάσεις μέχρι να σχηματίσω αυτό που ψάχνω. Δηλαδή, μου ήρθε ο πρώτος άσος, πήγα στη Β. Μου ήρθε ο δεύτερος άσος, πήγα στη Σ ή Γ, όπως θέλετε πέστε την. Τώρα, μου ήρθε 0, εξαρτάται σε τι κατάσταση είμαι, σε τι μηχανή μου είπε να το φτιάξω. Αν ήμουν σε μουρ, θα έφτιαχνα κι άλλη κατάσταση, δηλαδή το 0 θα με πήγαινε στην D, που θα έλεγα ότι εδώ βρήκα το συνδυασμό που έψαχνα και τώρα βγάζω ένα στην έξοδο. Επειδή μου μίλησε και μου είπε για μίλη μηχανή, δεν χρειάζεται να πάω εδώ. Γιατί με το που μου έρθει ένα 0 στην είσοδο,
έχω συμπληρώσει το συνδυασμό που θέλω. Άρα, ενώ εδώ θα έλεγα με τον πρώτο άσο η έξοδος μου είναι 0, δεν έχω ακόμα το συνδυασμό. Με το δεύτερο άσο έχω το συνδυασμό. Με το τρίτο μηδενικό έχω 1 στην έξοδο. Προσέξτε, στη μηχανή μίλι, έκανα συνδυασμό τώρα, μίλι και μουρ-μούλι, εντάξει, κοντά πήγαμε. Λοιπόν, στη μηχανή μίλι, πάνω στο βέλος, το πρώτο πριν την κάθετο είναι το τι γίνεται στις εισόδους, μετά την κάθετο το τι γίνεται στην έξοδο μου. Το ζήτημα είναι όμως πού θα πάει αυτό εδώ. Θα πάω σε επόμενη κατάσταση ή μήπως αφού συμπλήρωσα μπορώ να πάω σε μία από τις προηγούμενες. Για να σκεφτούμε τι θα λέγαμε σε αυτή την περίπτωση. Αν πω ότι με 0 γυρίζω πίσω στο α, μια χαρά ακούγεται. Γιατί φτιάχτηκε ο ένας συνδυασμός 1-1-0, 1-1-0. Αν μου έρθει ένας καινούριο συνδυασμός 1-1-0, θα κάνω κύκλους συνέχεια εδώ. Και θα ήταν μια χαρά αυτό εδώ το πράγμα. Άρα, μια σωστή λύση παραδεκτή είναι να βάλω αυτή τη διαδρομή εδώ πέρα. Βρήκα το 1-1-0, έβγαλα τον άσο μου κατά αυτή τη μετάβαση. Αν συνεχίσουν να μου έρχονται καινούργιοι άσοι, και θα ξαναρχίσω να μετράω 2 άσους και ένα μηδενικό. Άρα, μια χαρά φαίνεται αυτό. Βέβαια, πρέπει να ψάξω και λίγο, μήπως είχε και κανένα νόημα να γυρίσω εδώ, με 0. Έτσι. Για να δούμε τι θα γινόταν, αν πήγαινα εδώ. Αν έλεγα δεν ισχύει αυτό εδώ και πάω εδώ, με 0 και 1. Μέχρι να φτάσω στο β, μια χαρά θα ήταν. Πάλι έχω το συνδυασμό 1-1-0 και έβγαλα τον άσο εκεί που χρειάζεται. Το ερώτημα είναι ότι μετά, αν συνέχιζαν να μου έρχονται 1-0, 1-0, 1-0, 1 λάξ, εγώ θα έβγαζα άσους, χωρίς να μου έρχεται ο συνδυασμός 1-1-0. Άρα αυτό είναι λάθος. Να τον ο συνδυασμός, αν πήγαινα έτσι. Ωραία, με την πρώτη φορά που έρχομαι εδώ πέρα, βγήκε ο πρώτος άσος στην έξοδο, αλλά αν συνεχίζουν να μου έρχονται αυτά εδώ, θα βγαίνουν άσοι και εδώ χωρίς να έχω 1-1-0 στις επόμενες εμφανίσεις. Αυτό είναι το πρόβλημα. Άρα, δεν είναι σωστό αυτό εδώ. Να ποιος μου λέει ότι δεν είναι σωστό να το κάνω έτσι. Και το σωστό είναι να έρθω πράγματι εδώ και να πω 1 στην είσοδο, μάλλον 0 στην είσοδο και 1 στην έξοδο. Βρήκα το βασικό μονοπάτι που αναγνωρίζει αυτά τα πράγματα. Ναι, αλλά δεν φτάνει. Τώρα πρέπει να πάω σε μία από τις καταστάσεις, σε κάθε μία από τις καταστάσεις και να δω πού πρέπει να μεταβώ αν δεν μου έρχεται το αναμενόμενο και μου έρχεται ο άλλος συνδυασμός της εισόδους. Δηλαδή, αν ήμουν στο α και δεν μου ερχόταν 1, αλλά μου ερχόταν 0, τι έπρεπε να κάνω? Απάντηση, να παραμείνω στο α. Αν δεν βρω τον πρώτο άσο, δεν ξεκινάω. Δεν φεύγω από το α. Αφού ο συνδυασμός που ψάχνω ξεκινάει από το 1. Άρα εδώ θα έμενα εδώ και θα συνέχιζα να βγάζω 0. Ήμουν στο β και δεν μου ήρθε 1 και μου ήρθε 0. Με ένα 0 δεν κάνω τίποτα. Πρέπει να ξαναγυρίσω πίσω και να αρχίσω να περιμένω 2 άσους. Θα μου πεις, και γιατί να γυρίσω πίσω δεν βάζω μια τέταρτη κατάσταση είναι αυτό? Αυτό είναι το κοινό λάθος, παιδιά, που μπορεί να κάνετε. Το να αρχίσετε να βάζετε αβέρτα καινούριες καταστάσεις, δηλαδή να βάζετε περιττές, που ακόμα και σωστό να είναι το τελικό αποτέλεσμα να δουλεύει, τελικά επειδή βάλατε παραπανίσχες καταστάσεις που δεν χρειάζονται, πάτε σε inefficient κύκλωμα, σε κύκλωμα που έχει παραπανίσχια πράγματα από όσα πραγματικά χρειάζεσαι. Παραπάνω flip-flop δηλαδή. Άρα θέλει λίγο προσοχή. Το να είσαι βέβαιος στο πού πρέπει να πας, ώστε να μην φτιάξεις καινούρια κατάσταση, αν μπορεί να καλυφθείς με τις υπάρχουσες. Εδώ λοιπόν, από το B, αν μου έρθει 0, τότε αν γυρίσω πίσω, είναι μια χαρά τα πράγματα. Δεν ακολούθησε άσους που ήταν το αναμενόμενο, ξεκινάω πάλι από την αρχική μου κατάσταση και περιμένω 2 άσους να έρθουν, συνεχόμενοι. Μένει η κατάσταση C. Αυτή, αν δεν μου έρθει 0 και μου έρθει 1, εδώ τώρα θέλει λίγη προσοχή, παιδιά.
Θα μπορούσε να πει κάποιος, μου ήρθαν 3 άσοι, άρα 3 άσοι δεν είναι 1-1-0, άρα να πάω πάλι από την αρχή και να περιμένω 2 καινούριους άσους. Ναι, αλλά προσέξτε, αν μου ερχόταν αυτός ο συνδυασμός εδώ, αν πήγαινα στην αρχική, θα περίμενα 2 καινούριους άσους. Ενώ τώρα μου ήρθαν 3, αλλά όμως σχηματίστηκε πάλι με ένα μηδενικό πίσω αυτό εδώ το πράγμα. Αυτό είναι η επικάλυψη που μου έλεγε στην εκφώνηση. Άρα, εδώ το σωστό είναι να παραμείνω εδώ. Δηλαδή, ναι μεν τουλάχιστον 2 άσοι, αλλά και παραπάνω άσοι να μου έρθουν, δεν πειράζει. Εγώ τους 2 τελευταίους θέλω να έχω εξασφαλίσει ότι ήρθαν και άρχισε το pattern μου. Αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και στο C μπορεί να παραμείνω εδώ, όσο μου έρχονται άσοι. Αυτό το πράγμα με καλύπτει. Αν δούμε παρακάτω, νομίζω ότι αυτή θα είναι το διάγραμμα καταστάσεων. Το έκανε λίγο διαφορετικά. Εγώ επίτηδες δεν τα κάνω στοιχισμένα το ένα κάτω από το άλλο, γιατί επειδή θα το δείτε έτσι, δεν είναι απαραίτητο ότι γνωρίζετε πώς πρέπει να τοποθετηθούν τα ABC και όποιες άλλες καταστάσεις έχετε. Έτσι. Μπορεί να τα βάλεις κυκλικά, ξέρω κι εγώ, να τα διακτηνίσεις κάπως, ας πούμε, και ανάλογα τώρα πώς θα σου βγουν τα βέλη, άμα θες ξανασχεδίαστο, αν τυχόν γίνουν τα μαλλιά της γριάς τελείως τα βέλη και θες κάπως να σου βγει λίγο καλύτερο. Εδώ πάντως, ποια λογική ακολουθεί και έχει το ένα κάτω από το άλλο? Έχει το pattern στην κάθετη διαδρομή. Δηλαδή, μου ήρθε ένας άσος, μου ήρθε δεύτερος άσος και με το 0 έβγαλα την έξοδό μου και γύρισα πίσω. Άρα η διαδρομή μου ήταν, έψαχνα να βρω, εκτός από το τελευταίο βήμα, που επειδή το τελευταίο βήμα με γυρνάει σε μια προηγούμενη κατάσταση, αυτό δεν το πάω παρακάτω, αλλά το κάνω βόλτα πίσω. Σε Moore μηχανή θα βάζαμε και τέταρτη κατάσταση που θα είχε ολογράφος μπροστά μας το pattern που θέλουμε. 1-1-0. Με το τελευταίο 0 θα πήγαινε σε τέταρτη κατάσταση που θα έχει 1 στην έξοδο, ακριβώς επειδή έτσι δουλεύει η μηχανή Moore, να σου βάζει ξεχωριστή κατάσταση όταν η έξοδος γίνεται 1. Εδώ λοιπόν είναι αυτό το πράγμα που είπαμε. Είναι η ίδια ακριβώς ακολουθία. Ωραία. Την έκανες λοιπόν την ακολουθία αυτή, έφτιαξες το διάγραμμα. Είναι το πιο δύσκολο σημείο αυτό, παιδιά. Το πιο δύσκολο σημείο, να μην κάνεις λάθος στο διάγραμμα. Άπαξ και κάνεις το διάγραμμα σωστά, μετά είναι τυφλοσούρτης να κάνεις τα άλλα βήματα. Δηλαδή, αν έχεις εξασκηθεί με 2-3 παραδείγματα και είσαι λίγο προσεκτικός να μην κάνεις από απροσεξία λάθος, έτσι, μετά είναι αλγοριθμικό το κομμάτι, το τι θα κάνουμε. Τι θα κάνουμε λοιπόν μετά? Το επόμενο κομμάτι είναι η κωδικοποίηση, όπως ονομάζεται, των καταστάσεων. Δηλαδή, δεν μπορούμε να μείνουμε με ABC, πρέπει αυτά να αντικατασταθούν με καταστάσεις κυκλώματος 0, 0, 0, 1 κλπ. Ανάλογα με το πόσα flip-flop θα έχουμε. Το πόσα flip-flop θα έχουμε λοιπόν, το καθορίζουμε σε αυτό το στάδιο. Εφόσον βρίσκουμε τρεις καταστάσεις ότι χρειάζεται το finite state machine μας, η μηχανή πεπερασμένων καταστάσεων που έχουμε μπροστά μας, λέμε, εάν είχαμε ένα flip-flop, θα μπορούσαμε να καλύψουμε μέχρι 2. Έχει 3, δεν μας φτάνει ένα flip-flop. Αν έχουμε 2 στο τετράγωνο 4, άρα τις 3 που έχουμε εδώ τις καλύπτουμε με 2 flip-flop και μένεις εκεί. Αν πήγαινες παραπάνω, πάλι τις καλύπτεις, αλλά θα βάλεις παραπάνω flip-flop, γιατί δεν υπάρχει λόγος. Μπαίνει τώρα ένα άλλο ζήτημα, το οποίο το έχουμε συζητήσει σε προηγούμενα μαθήματα, που σχετίζεται με το ποια κατάσταση, ποιο γράμμα των καταστάσεων θα αντιστοιχίσει στο 0-0, ποιο στο 0-1, ποιο στο 1-0, ποιο στο 1-1 που μπορεί να σου φτιάξουν τα 2 flip-flop που επέλεξες να βάλεις. Μία προφανής έτσι επιλογή είναι να τα πάρεις σηριακά. Δηλαδή να πεις, από το α δεν είπαμε να ξεκινάω. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο ότι θα το βάλεις 0-0, γιατί είπαμε ότι θα χρησιμοποιήσουμε τα clear που έχουν τα flip-flop για να τα συνδέσουμε σε ένα reset σήμα και να βάζουμε ένα παλμό στο reset και να μηδενίζουμε τα flip-flop για να ξέρουμε από πού ξεκινάει το σύστημά μας. Άρα το λογικό είναι ότι το α θα το κάνεις 0-0. Όμως, το b και το c δεν είναι απαραίτητο ότι το b θα είναι το 0-1, το c θα είναι το 1-0 και το 1-1 δεν θα το χρησιμοποιήσεις. Εάν σου έρθει και πεις, ρε παιδάκι μου, κάτσε εγώ να δω τώρα μήπως να βάλω το b 1-1 και το C 0-1, τα κάνω κουλουβάχατα λίγο μέσα στο αυτό, τι θα γίνει. Επιτρεπτό είναι και αυτό,
και μάλιστα μπορεί να σου βγάλει διαφορετικής πολυπλοκότητας κύκλωμα. Επομένως, οι σχεδιαστές τέτοιων κυκλωμάτων στην πραγματικότητα πρέπει να λάβουν υπόψη τους όλους τους πιθανούς συνδυασμούς και να δουν πότε βγαίνει το οικονομικότερο κύκλωμα για να διαλέξουν τι θα γίνει. Υπήρχε στις σημειώσεις σας ένα ολόκληρο κεφάλαιο σε αυτές που μου είχε δώσει αρχικά ο κύριος Βλαχόπουλος που έκανε το μάθημα μέχρι πρόπερση, που είχε ένα ολόκληρο κεφάλαιο για το πώς επιλέγουμε και για όποιον έχει ενδιαφέρον μπορεί να το ψάξει και στα προτινόμενα βιβλία, τα συγγράμματα που έχουν πολύ περισσότερη ύλη από αυτή που κάνουμε εδώ και να δει το πρόβλημα σαν πρόβλημα το πώς αντιμετωπίζεται. Υπάρχουν κάποια αλγοριθμικά κόλπα και εγώ επειδή δεν δουλεύω συνέχεια σε τέτοιου τύπου αντικείμενο, δεν ξέρω να σας τα πω αν με ρωτήσετε τώρα, αλλά υπάρχουν σίγουρα κάποια κόλπα που βοηθάν το πώς να διαλέξεις την καλύτερη αντιστοίχηση γραμμάτων σε συνδυασμούς flip-flop εξόδων, αλλά εμείς αυτό που μπορεί να δείτε μπροστά σας είναι το να σας πω για παράδειγμα ότι εξετάστε δύο διαφορετικές αντιστοιχήσεις. Θα μπορούσα και εγώ να ξεκινήσω από εδώ πέρα την εκφώνηση. Να σας δίνω ένα έτοιμο διάγραμμα καταστάσεων και να σας πω, να, πάρτε ένα διάγραμμα καταστάσεων, ερώτημα α. Πέστε μου, τι πάει να κάνει αυτό το κύκλωμα. Τι είπαμε όταν κάναμε την ανάλυση, ότι ψάχνουμε στο διάγραμμα ροής που στην ανάλυση είχε προκύψει σαν τελευταίο στάδιο, έτσι, της όλης δουλειάς που κάναμε την προηγούμενη ώρα, ξεκινώντας από την αρχική κατάσταση, με ποια διαδρομή βγαίνει η έξοδος 1. Εδώ θα λέγαμε η συντομότερη διαδρομή είναι να έρθεις εδώ και μετά να έρθεις εδώ. Μην κάτσεις και κόβεις βόλτες στο ένα και στο άλλο. Η συντομότερη διαδρομή είναι να βρεις 1, 1, 0. Άρα θα απαντούσες αυτό το πράγμα, αν σου έδινα το διάγραμμα καταστάσεων. Β. Να σου έλεγα, εξέτασε την σύνθεση, τη σχεδίαση του κυκλώματος, εάν το B είναι 0,1 και το C 1,0, αλλά Β υποπερίπτωση το B να είναι 1,1 και το C 0,1. Και πες μου, ποια διαφορά στην πολυπλοκότητα βλέπεις στα κυκλώματα που θα προκύψουν και ποιο είναι οικονομικότερο. Απλά και μόνο για να βλέπατε ότι δεν βγαίνουν ίδια κυκλώματα αν αλλάξεις την κωδικοποίηση. Έτσι. Σε κάθε περίπτωση πάντως, επειδή δεν είναι μέσα στην ύλη σας το να εξετάσετε το πρόβλημα, το με ποιο τύπου κωδικοποίηση πετυχαίνουμε καλύτερο κύκλωμα, το μόνο, επαναλαμβάνω, που μπορεί να δείτε σε επίπεδο εξέτασης είναι να σας λέω εγώ ποιους συνδυασμούς να αντιστοιχίσετε στην κωδικοποίηση και απλά να συγκρίνετε τι αποτέλεσμα θα βγει. Πάμε να δούμε λοιπόν, αν πάρουμε γραμμική αντιστοίχηση, γιατί αυτό θα πάρει και εκείνος παρακάτω, ποιο είναι το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε. Με γραμμική αντιστοίχηση, επαναλαμβάνω, αυτό θα γίνει 0,0, αυτό 0,1, αυτό 1,0. Αν βάλουμε αυτές τις αντιστοιχίσεις, μετά μπορούμε να φτιάξουμε πίνακα. Είπαμε πάμε ανάποδα από το τι κάναμε την προηγούμενη ώρα. Πριν είχαμε τον πίνακα και πήγαμε σε διάγραμμα καταστάσεων. Τώρα θα πάμε πάλι σε κάποιας μορφής πίνακα. Για να δείτε λοιπόν τι μας λέει ο πίνακας αυτός. Να τον. Πριν καν αλλάξει τα A και τα B σε νούμερα, μας τα κάνει με ένα περιγραφικό τρόπο την περιγραφή του διαγράμματος εδώ. Τι λέει εδώ λοιπόν. Λέει, αν είσαι στο α και σου έρθει 0, πού θα πας? Στο α θα παραμείνεις. Να την επόμενη κατάσταση, αν έχει 0. Αν σου έρθει 1, θα πας στο b. Αν είσαι στο b και σου έρθει 0, θα γυρίσεις στην α, το βέλος από τα αριστερά, πάει πίσω. Αν είσαι στο b και σου έρθει 1, θα πας στο c. Το κάθετο βέλος. Εδώ. Είσαι στο c. Αν σου έρθει 0, γυρνάς στο α. Όσο σου έρχεται άσος, παραμένεις στο C. Σε ποια από τις μεταβάσεις έχουμε ένα στην έξοδο, όπως βλέπετε, μόνο αν είσαι στο C και σου έρθει 0, οπότε μεταβαίνεις στο α και βγάζεις ένα στην έξοδο. Μόνο τότε έχεις αναγνωρίσει το συνδυασμό. Αλλά όμως, βλέπετε ότι έχει για την έξοδο Ζ δύο στήλες ανάλογα με το τι είναι το χ. Αυτό οφείλεται στο ότι μιλάμε για μηχανή μίλη, που στη μηχανή μίλη η έξοδος εξαρτάται από την είσοδο. Εάν ήμασταν σε μηχανή Μουρ,
η έξοδος δεν θα είχε δύο στήλες εδώ πέρα. Θα είχε μία, γιατί το πότε βγάζει ένα θα εξαρτώταν μόνο από την παρούσα κατάσταση. Είμαι σε κατάσταση που έχει ένα, θα έχει ένα στην έξοδο. Δεν είμαι σε κατάσταση που έχει ένα, θα έχει 0 στην έξοδο. Άρα σε μηχανή Moore δεν θα είχα δύο στήλες. Θα μου έφτανε μία. Το έκανα έτσι. Και πάλι όμως αυτός ο πίνακας είναι ωραίος, έτσι λίγο συμπυκνωμένος, σου δείχνει λίγο την άμεση μετάβαση, αλλά εμένα δεν μου αρέσει καθόλου, γιατί βάζει σε δύο στήλες αυτό που εδώ σε επόμενη φάση θα δείτε αν τα κάνει σε συνεχόμενες γραμμές. Δηλαδή εδώ θα μ' άρεσε εξ αρχής να πει άλλο ένα ABC, τα πρώτα για Χ0, τα άλλα 3 για Χ1 και να βάλεις τις μεταβάσεις οριακά. Θα το δούμε όμως αμέσως παρακάτω τώρα που θα αλλάξει αυτά εδώ. Να το λοιπόν. Αντιστοίχησε το A με το 0,0, το B με το 0,1 και το C με το 1,0. Η κατάσταση 1,1 δεν μας χρειαζόταν. Τη βάζουμε εδώ, αλλά βλέπετε δεν συμπληρώνω τίποτα, γιατί τη θεωρώ κατάσταση που δεν θα συμβεί ποτέ. Και δεν με ενδιαφέρει. Γι' αυτό τα αφήνω κενά. Οι άλλες τρεις όμως καταστάσεις, η 0,0 που είναι η α, η 0,1 που είναι η b, η 1,0 που είναι η c, έχουν μπει τώρα, οι τρεις γραμμές αυτές έχουν μπει από την κάτω πλευρά. Τι έχουμε? Με 0 στο χ, ό,τι και να είναι η παρούσα κατάσταση, A, B ή C, γυρίζω στην α. Η α είναι 0,0. Αυτό μου δείχνει αυτός ο πίνακας εδώ μέχρι στιγμής. Στην D κατάσταση, δεν ξέρω, ό,τι θες μπορεί να θεωρήσεις, γιατί θεωρώ ότι είναι κατάσταση που δεν θα εμφανιστεί. Εάν έχω το χ1, αν είμαι στην α με χ1 θα πάω στο B, αν είμαι στο B θα πάω στο C, αν είμαι στο C θα γυρίσω στο B. Αν είμαι στο, στο 1-1, δεν θεωρώ ότι υπάρχει αυτό το πράγμα, επομένως θα το θεωρήσω στην πραγματικότητα, όπως θα δούμε παρακάτω, σαν αδιάφορους όρους. Γιατί? Γιατί θα με βοηθήσει το να φτιάξω πιο απλοποιημένο κύκλωμα, αν εδώ βάλω χ. Θα μου πεις, κάτσε, αυτό κάτι μου θυμίζει από το πρώτο έτος που κάναμε τους πίνακες Καρνό και χρησιμοποιούσαμε και διάφορους όρους για να φτιάξουμε τετράδες ή οχτάδες, ξέρω κι εγώ, μεγαλύτερες ομάδες και να κάνουμε καλύτερη απλοποίηση. Ναι, αυτό θα κάνουμε τώρα. Ποιο είναι λοιπόν το βήμα που πρέπει να ακολουθήσει, παιδιά, κατά τη σύνθεση? Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι από τον πίνακα εδώ πέρα που έχουμε να βγάλουμε τις συναρτήσεις που δείχνουν πώς θα συνδεθούν τα δύο flip-flop που βάλαμε εδώ πέρα. Και όταν λέμε πώς θα συνδεθούν οι είσοδοι τους συγκεκριμένα. Τι μας είπε? Να χρησιμοποιήσουμε D flip-flop. Για το D flip-flop πρέπει να μάθουμε να χρησιμοποιούμε μια άλλη εκδοχή του πίνακα. Δεν είναι ο πίνακας αληθείας που θα χρησιμοποιήσουμε εδώ, αλλά ο πίνακας μεταβάσεων του κάθε flip-flop. Για δείτε για το D flip-flop τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Στον πίνακα μεταβάσεων βάζουμε σαν συνδυασμούς όλους τους συνδυασμούς που μπορούμε να έχουμε από το τι ήταν πριν η έξοδός μου και πού πήγε. Ανεξάρτητα από τον τύπο του flip-flop, εδώ παιδιά είναι πάντα 4 οι συνδυασμοί. Είναι το να ήσουν 0 και να παρέμεινες 0, το να ήσουν 0 και να αντιστράφηκες να γίνες 1, το να ήσουν 1 και να μηδενίστηκες, το να ήσουν 1 και να παρέμεινες 1 στον επόμενο παλμό του ρολογιού. Αυτό σημαίνει το να γίνω έτσι. Σημαίνει ότι στον προηγούμενο ήμουν αυτό, τι θα είμαι στον επόμενο. Γιατί φτιάχνουμε αυτούς τους πίνακες? Για να βάλουμε στην είσοδό τους ποια πρέπει να είναι η είσοδος για να κάνω αυτή τη μετάβαση. Στο D flip-flop τα πράγματα είναι πολύ απλά. Το D είναι ό,τι θέλω να είναι το Q συν. Επομένως, 0, 1, 0, 1. Οτιδήποτε κι αν ήμουν πριν, θέλω να βγει μηδενικό μετά, θα βάλω 0 στο D. Θέλω να βγει 1 μετά, θα βάλω 1. Θέλω μηδενικό, θα βάλω 0. Θέλω 1, θα βάλω 1. Δεν ισχύει το ίδιο στα άλλα flip-flop και σας κάνω σαν παράδειγμα μόνο το tough flip-flop που γίνεται λίγο πιο γρήγορα.
Σας αφήνω σαν άσκηση να ψάξετε, τα έχουμε κάνει όσοι παρακολουθούσαν εδώ πέρα, τα έχουμε κάνει δεκάδες φορές μέσα στα μαθήματα, αλλά υπάρχουν και στις διαφάνειες σας, έτσι, δεν λέω κάτι που δεν είναι. Να κάνω τον αντίστοιχο πίνακα αν είχα TAF flip-flop. Δηλαδή το ερώτημα είναι, τι πρέπει να έχει η είσοδος του TAF flip-flop για να γίνουν αυτές οι μεταβάσεις στην έξοδό του. Στο TAF θυμηθείτε ότι όταν έχω 0 στην είσοδο TAF, η έξοδος παραμένει ίδια. Ήταν 0 θα παραμείνει 0, ήταν 1 θα παραμείνει 1. Εάν βάλω 1 στην είσοδο TAF, τότε η έξοδος μάλλον αντιστρέφεται στον επόμενο παλμό. Άρα, εδώ πέρα θα πρέπει να βάλω αυτές τις τιμές για αυτές τις μεταβάσεις στο TAF flip-flop. Δηλαδή, ήταν 0 και θέλω να παραμείνει 0, θα κρατήσω το TAF στο 0. Ήταν 0 και θέλω να γίνει 1, θα βάλω 1 για να αντιστραφεί η έξοδος. Ήταν 1 και θέλω να γίνει 0, θα βάλω 1 για να αντιστραφεί η έξοδος. Ήταν 1 και θέλω να παραμείνει 1, θα αφήσω 0. Ας το αφήσω εδώ γιατί έχει ενδιαφέρον, αν δεν το κάνει ήδη στις διαφάνειες, δεν τις θυμάμαι απ' έξω, να το κάνουμε εμείς, να πάμε να σχεδιάσουμε είτε με D flip-flop που μας είπε εκείνος, είτε με TAF flip-flop το τι θα κάναμε. Εδώ λοιπόν, εφόσον έχουμε D flip-flop, είδατε τι είπα πριν, ότι στο D είναι το ίδιο η είσοδος με ό,τι είναι το Q συν. Άρα, το Q αλφα συν είναι ό,τι θέλω να έχει το D. Αυτό το πράγμα. Ωραία. Αυτός ο πίνακας εδώ μου λέει ότι θέλω το D λοιπόν του Q αλφα, του flip-flop νούμερο α, να βγάζει 1 μόνο στους συνδυασμούς αυτούς εδώ, τους δύο. Αυτό το πράγμα θα το πάω σε πίνακα Καρνό. Γιατί με ενδιαφέρει να κάνω απλοποίηση. Να φτιάξω το δυνατόν οικονομικότερο κύκλωμα που μπορεί να προκύψει. Αν το έπαιρνα μόνο από εδώ, θα έλεγα ότι το Q συν που ισούται με το D α, ισούται με χ επί Q α not επί Q β, συν χ επί Q α επί Q β not. Τώρα τι κάνω, διαβάζω απλά ένα πίνακα αληθείας, όπως κάνετε στο πρώτο έτος. Όταν σας δίνετε ένας πίνακας αληθείας και σας ζητηθεί να το μετατρέψετε σε συνάρτηση, χωρίς να κάνετε απλοποίηση, αυτό που είπα τώρα θα κάνετε. Όπου βρίσκεται άσο, κοιτάς τις μεταβλητές στην είσοδό σου. Όπου είναι 1, τις βάζεις χωρίς αντιστροφή. Όπου είναι 0, τις αντιστρέφεις. Αυτό το πράγμα λοιπόν έκανα. Αλλά επαναλαμβάνω, επειδή θέλω να βρω την απλοποιημένη συνάρτηση, πάω και φτιάχνω πίνακα Καρνό. Να το D που σας είπα. Είναι οι δύο άσεις στους συνδυασμούς που σας έδωσα, αλλά έχω και δύο χ. Αυτά τα δύο χ από πού προέκυψαν? Είναι αυτά εδώ. Και μάλιστα είναι στην ίδια θέση και για τις άλλες δύο μεταβλητές που θέλω να βρω τις λογικές συναρτήσεις τους. Άρα, οι τρεις πίνακες Καρνό, μην φάω τώρα χρόνο να σας δείξω ένα-ένα ο άσος πώς προέκυψε, έτσι. Ξέρετε, όταν έχετε ένα πίνακα αληθείας, πώς μεταφέρω από κάθε γραμμή του πίνακα αληθείας στις γραμμές που έχει άσο ή έξοδος που ψάχνω, μέσα στον πίνακα. Ας κάνω μόνο ένα από τα δύο. Αυτός ο συνδυασμός είναι χ Qα not επί Qβ, γιατί το Qα αντιστοιχεί στο 0 που βλέπετε απάνω και το Qβ αντιστοιχεί στο 1. Επομένως μόνο το Qα έχει αντιστροφή. Άρα είναι 1, 0, 1 και είναι και αυτό το σημείο που βλέπετε εδώ πέρα στον πίνακα. Είναι το 1, 0, 1. Να τον ο πρώτος άσος. Ο δεύτερος άσος ήταν ο 1, 1, 0. Ήταν ο 1, 1, 0. Εκεί μπήκε. Και τα δύο χ στις κενές γραμμές. Τι απλοποίηση μπορώ να κάνω? Σας θυμίζω από το πρώτο έτος ότι ψάχνω να βρω ομάδες άσων ή και χ μαζί, αδιάφορων όρων, που σχηματίζουν ομάδες που είναι δυνάμεις του 2. Προσπαθώ να βρω τις μεγαλύτερες δυνάμεις. Αν μπορούσα να βρω οχτάδα, να ήταν όλα άση ή χ, ανακατεμένα άση και χ, θα ήταν μια χαρά. Δεν έχω τέτοιο συνδυασμό. Πάω στον αμέσως μικρότερο. Έχω τετράδα? Όχι. Έχω δύο άσους και δύο χ, αλλά αυτά πρέπει η τετράδα να είναι ή τετράγωνο ή οριζόντια ή και κατακόρυφη αν έχουμε 16 κελιά. Δεν έχουμε ούτε τέτοιο πράγμα. Επομένως, πρέπει να δούμε τουλάχιστον οι άσοι μήπως μπορούν να κάνουν παρέα με ένα διπλανό άσο ή με χ, εν πάση περιπτώσει. Μπορούν να κάνουν με το χ, άρα
Σε αυτή την ομάδα ποιο αλλάζει? Αλλάζει μόνο το Qα που εδώ είναι 0, εδώ είναι 1. Άρα αυτό απλοποιείται. Και τι μένει? Μένει χ επί το Qβ που είναι 1, άρα χ επί Qβ. Να το. Το δεύτερο, τι αλλάζει? Το Qβ που είναι 1 εδώ, 0 εδώ. Άρα φεύγει και μένει χ επί Qα. Να το. Στο επόμενο, βρήκε έναν άσο, δεν κάνει παρέα ούτε με χ, ούτε με άσο, άλλον δεν μπορεί να γίνει καμία απλοποίηση, άρα όπως το βρήκα το αφήνω. Το dβ είναι αυτό εδώ το πράγμα που βλέπετε εδώ, χωρίς απλοποίηση. Δεν γίνεται κάποια απλοποίηση. Στο ζ, μπορώ να το βάλω να κάνει παρέα με ένα διπλανό χ, ο μοναδικός άσος που έχει, φεύγει το Qβ, μένει 0, άρα χ νοτ επί Qα και βρήκα και αυτό το πράγμα. Μπορώ να φτιάξω τώρα κύκλωμα? Ναι, τελείωσε. Άπαξ και το έχω αυτό το πράγμα, τελείωσε. Δείτε το κύκλωμα για να μην το ζωγραφίζω στον πίνακα. Να το. Για να δούμε. Πού είμαι? Το dα μου είπε ότι είναι μία OR, το συν που έχω στη μέση, που στην είσοδό της πρέπει να έχει δύο end, τα δύο γινόμενα που πρέπει να φτιάξω. Αυτό δεν έχω στο dα. Να το. Είναι μία OR, το συν, και τα δύο γινόμενα που ήταν αυτό που βρήκα από τον πίνακα Καρνό ότι πρέπει να είναι το Qα. Το Q, το dβ, είναι μία end τριών εισόδων, μία end τριών εισόδων που έχει το χ χωρίς αντιστροφή. Να το. Το χ χωρίς αντιστροφή και τα Qα, Qβ από αντιστροφές και το ζ είναι κάτι άλλο. Το έφτιαξα και αυτό. Έτοιμο το κύκλωμά μου, παιδιά. Σε αυτό το σημείο τελείωσα. Προσέξτε, επειδή είπαμε και το reset ότι το βάλαμε να ξεκινάει από την κατάσταση α που είναι και τα δύο μηδενισμένα, δεν ξεχνώ να συνδέσω και το reset στο ασύγχρονο clear και τα ρολόγια μου είπε θετικής ακμοπυροδότησης ότι είναι τα flip-flop, αλλά τα ζωγραφίζω με τριγωνάκι χωρίς κυκλάκι εδώ. Αν μου έλεγε να τα φτιάξω χρησιμοποιώντας flip-flop αρνητικής ακμοπυροδότησης, το μόνο που θα άλλαζε είναι ότι στη ζωγραφιά που θα κάνατε θα βάζετε και ένα κυκλάκι εδώ. Δεν αλλάζει τίποτα άλλο στη μεθοδολογία σχεδίασης. Ωραία. Να το φτιάξω αυτό το πράγμα και με τα flip-flop να δω τι θα γινόταν. Μόνο σε αυτό το σημείο θα έρθω στον πίνακα και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε τον πίνακα αυτόν εδώ και να προσπαθήσουμε να τον κάνουμε με TAF flip-flop. Να δούμε τι θα αλλάξει. Λοιπόν, γράφω. Όλοι οι συνδυασμοί να την, οι συνδυασμοί. Που είχα, ό,τι βλέπω και από τον πίνακα εκεί. Το τι θέλω να είναι η έξοδη αλλάζει. Όχι, ούτε αυτό αλλάζει. Αντιγράφω ότι έχω το Qα συν και το Qβ συν. Αυτό είναι η επόμενη κατάσταση που θέλω να μεταβαίνει το κύκλωμά μου. Αυτή είναι η παρούσα. Τώρα όμως, προσέξτε παιδιά, είναι και το ζ, εντάξει, στο βάλω και αυτό. Εδώ είναι χ. Και είχα πάνω ότι τα Qα είναι 0 σε όλες τις περιπτώσεις. Ενώ στην από κάτω περίπτωση 0, 1, 1, 0, 1, 1, μάλλον συγγνώμη, 1, 0, 1, 0. Παραμένει εδώ, ναι, με άσο. Και μηδενικά εδώ. Και εδώ χ. Αυτό πήραμε μέχρι στιγμής. Στο TAF flip-flop όμως, αν ήθελα να το σχεδιάσω με TAF flip-flop, δεν μπορούσα να μείνω μόνο εδώ. Πρέπει να βάλω δύο στήλες που λένε με ποια είσοδο στο TAF θα πετυχαίνω την κάθε μετάβαση σε κάθε γραμμή. Δεν το έβαλα πριν γιατί στο D flip-flop αυτό θα ήταν ίδιο με ό,τι έχω. Στο dα θα ήταν αυτή η στήλη, το dβ θα ήταν αυτή η στήλη. Εξορισμού του D flip-flop ισχύει αυτό το πράγμα. Όπως ξεκίνησε και σας το είπα εδώ. Στο TAF όμως δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Πρέπει να βάλω
δύο στήλες που να λένε ποια τιμή πρέπει να έχει η είσοδος ταφ του α flip-flop και ποια τιμή πρέπει να έχει η είσοδος β του ταφ flip-flop. Εδώ λοιπόν κοιτάς αυτό το πίνακα και λες, δεν χρειάζεται να τον κοιτάξω καν. Αν θέλω να μένει η ίδια η έξοδος, βάζω 0. Είτε είναι 0 είτε 1. Αν θέλω να αλλάζει, βάζω 1 στο ταφ. Αυτό κάνω. Έρχομαι λοιπόν και λέω, να μείνει η ίδια, να μείνει η ίδια. Άρα 0, 0. Να μείνει η ίδια, να αντιστραφεί. Άρα 0, 1 στο β flip-flop. Το β θέλω να αντιστραφεί, το α θέλω να παραμείνει ίδιο. Να αντιστραφεί, να παραμείνει ίδιο, 0. Να, εδώ δεν με ενδιαφέρει, άρα θα μπορούσα να βάλω χ και εδώ πέρα. Εδώ, συνεχίζω. Ήταν 0, παραμένει 0 το α, άρα με 0. Ήταν 0, αντιστράφει και έγινε 1, άρα βάζω 1 εδώ πέρα. Toggle για να γίνει. Ήταν 0, αντιστράφει και έγινε 1. Ήταν 1, αντιστράφει και έγινε 0. Οι αντιστροφές είπαμε γίνονται με 1 στην είσοδο του αντίστοιχου ταφ flip-flop. Ήταν 1, παρέμεινε 1, άρα 0. Ήταν 0, παρέμεινε 0, άρα 0. Και αδιάφορα το τι θα κάνω εδώ παρακάτω. Ωραία. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Από εδώ και πέρα, εφόσον είπαμε ότι ο στόχος είναι να βρούμε σαν λογικές συναρτήσεις τις εισόδους του flip-flop, τώρα δεν έχουμε D που να πούμε ότι είναι ίσο με το Q συν, έχουμε τα ταφ. Άρα τα ταφ θα πάμε να απλοποιήσουμε. Έρχεσαι λοιπόν και λες, πάλι πρέπει να φτιάξω πίνακα Καρνό. Να τον ο πίνακας Καρνό. 3 πράγματα έχει, 3 μεταβλητές στην είσοδο, επομένως 8 κελιά θέλω να έχει. Αν πούμε ότι αυτό εδώ αφορά την συνάρτηση ταφ α. Από τι εξαρτάται? Από το χ και από τα Qα, Qβ. Οι συνδυασμοί είναι τα πάνω κελιά να αντιστοιχούν σε χ0, τα κάτω να αντιστοιχούν σε χ1 και οι στήλες εδώ να είναι 0-0 ο συνδυασμός, 0-1, 1-1, 1-0. Έρχομαι και βάζω τους άσους που βλέπω εδώ πέρα μέσα. Ο άσος είναι στο συνδυασμό 0-1-0, 0-1-0, επομένως να ο πρώτος άσος. Δεύτερος άσος στο συνδυασμό 1-0-1, 1-0-1. Και τα χ που πέφτουν, είπαμε είναι αυτά εδώ τα δύο. Απλοποίηση μπορώ να κάνω, κάτι μπορώ να κάνω με τα χ. Εδώ. Άρα έρχομαι λοιπόν και λέω το ταφ α ισούται. Από αυτά τα δύο κάτω, το χ είναι 1, το Qα φεύγει, το Qβ είναι 1. Επομένως χ επί Qβ. Συν. Απ' την άλλη ομάδα τι μπορώ να κάνω? Το χ0 και φεύγει το Qβ που αλλάζει, μένει το Qα. Επομένως συν χ0 επί Qα. Αυτό βγήκε από τον πίνακα Καρνό. Έτσι, τώρα μην εξηγώ και τον πίνακα Καρνό, είναι ύλη άλλου μαθήματος αυτό ουσιαστικά. Πάμε να δούμε το ταφ β. Τι θα βγει? Φτιάχνω πάλι τον αντίστοιχο πίνακα Καρνό. Χ, Qα, Qβ, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0 και 1 εδώ. Έρχομαι εδώ και λέω, πού έχω άσο στο ταφ β? Έχω στο 0, 0, 1. 0, 0, 1. Να ο πρώτος. Μετά έχω στο 1, 0, 0. 1, 0, 0. Μετά έχω στο 1, 0, 1. Να τον και ο τρίτος. Και έχω και τα δύο χ που έχω από εδώ μεριά. Κάτι γίνεται εδώ πέρα. Πρώτα απ' όλα έχω μια τετράδα εδώ πέρα που μπορώ να κάνω. Άρα το ταφ β μπορεί να είναι τι φεύγει από όλα αυτά εδώ, τι διαφοροποιείται. Το χ φεύγει και το Qα και μένει μόνο το Qβ που είναι χωρίς αντιστροφή. Επομένως το ταφ β είναι σκέτο το Qβ. Έχω και κάτι άλλο όμως ακόμα. Συν, τι μένει από αυτά τα δύο. Από εδώ, αυτό που αλλάζει είναι μόνο το Qβ που φεύγει. Έχω το χ χωρίς αντιστροφή και το Qα με αντιστροφή. Άρα, να πως θα συνδέσω τα flip-flop μου. Ας το κάνω και στα γρήγορα το κείμενο και θα γίνει λίγο χαμός από τις συνδέσεις, αλλά τέλος πάντων δεν βάζω το clear και το ρολόι για να μην μπερδέψω με τα σήματα που είναι στάνταρ εκεί που μπαίνουν. Είναι ό,τι ισχύει και στο κύκλωμα που είδαμε εδώ. Το clear και το ρολόι. Έχω όμως άλλες εισόδους. Έχω το ταφ α
QA, ταφ β, QV, QA not, QV not. Και μου λέει, το ταφ α είναι μία OR πύλη με δύο ends στην είσοδο, μία OR με δύο ends στην είσοδο, να την. Η πάνω είναι χ επί QV, χ το 1, να το χωρίς αντιστροφή, και το QV, το έφερα εδώ πέρα βόλτα το QV, και ο άλλος όρος είναι χ not, άρα το χ πρέπει να το περάσω και από αντιστροφή εδώ, χ not επί Qα, άρα να πάρω και εδώ και να το φέρω εδώ. Να πως συνέδεσα το α flip-flop. Το β flip-flop πάλι έχει μία OR, να την η OR, που στη μία είσοδό της πρέπει να μπει το QV, να το QV, εδώ το έχω έτοιμο, το φέρνω βόλτα, και η άλλη να είναι μία end χ επί Qα not, το χ χωρίς αντιστροφή, επί Qα not. Το Qα που το παίρνα, το πάω εδώ πέρα, το κάνω ένα άλμα, το κατεβάζω κάτω και το έβαλα. Παιδιά, τώρα στα κυκλώματα το πώς θα το φτιάξετε, προσπαθήστε να γίνει λίγο καθαρά, αλλά με ενδιαφέρει κυρίως να βρείτε σωστά τις εξισώσεις. Αν τις βρείτε σωστά, μετά είναι λίγο θέμα τώρα το που θα τραβήξει τις γραμμές. Μπορεί να τις κάνεις έτσι και να μην φανεί καλά. Σίγουρα θα δίνω μικρότερο βάρος στο αν θα φτιάξετε το κύκλωμα και περισσότερο στο να μου βρείτε σωστά τις σχέσεις. Αφήνω αυτό εδώ και επανέρχομαι στο κύκλωμα αυτό που μου το έφτιαξε με D flip-flop. Σας το έκανα με TAF για να δείτε και όσοι δεν έχετε παρακολουθήσει άλλη φορά. Παράδειγμα, αν είχαμε άλλο τύπο flip-flop, πώς θα ήταν ο πίνακας ο οποίος πρέπει να φτιάξω. Θα βρείτε στις διαφάνειες πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα για να εξασκηθείτε και να τα καταλάβετε. Εδώ λοιπόν αυτό που θέλει να κάνει τώρα είναι να μας πει, εάν τυχόν βρεθεί το κύκλωμά μου στην κατάσταση που τη θεωρούσα ότι δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ, ποια ήταν αυτή, το να είναι και τα δύο flip-flop 1. Και σου λέει, λόγω θορύβου, έστω ότι πέφτει σε αυτή την κατάσταση, όχι σε κανονική λειτουργία, λόγω μιας απρόσμενης κατάστασης στον έξω κόσμο, που δημιουργεί ένα θόρυβο, μια παρεμβολή και αναγκάζει τα flip-flop να πάνε στην 1-1. Μετά θα δουλέψει σωστά το κύκλωμά μου. Αυτό είναι το ερώτημα που θέλει να μας βάλει να κάνουμε επαλήθευση. Για δείτε λοιπόν τι κάνει εδώ πέρα στην επαλήθευση. Να επαληθεύσουμε την ορθή λειτουργία του κυκλώματος. Κάνουμε ανάλυση. Τώρα πάμε ανάποδα. Ερχόμαστε εδώ. Τώρα ξέρουμε τι είναι τα dα και τα dβ. Είναι αυτά που έβγαλε μετά τις απλοποιήσεις που έκανε, έτσι. Στο τελικό κύκλωμα παίρνουμε τώρα. Αφού παίρνουμε αυτές τις σχέσεις και έχουμε όλους τους συνδυασμούς πάλι, όπως κάναμε στην ανάλυση την οποία κάναμε την πρώτη ώρα, θα πάμε να αντικαταστήσουμε το τι βγαίνει στο dα dβ. Σας κάνω 1-2 μόνο, τα υπόλοιπα είναι, παίρνεις τα νούμερα και τα βγάζεις, έτσι. Λοιπόν, εδώ, πάρω ένα μεσαίο συνδυασμό που κάτι να βγάζει λίγο διαφορετικά. Πάρω αυτόν τον συνδυασμό. Εδώ λοιπόν, για να υπολογίσω το dα, χ επί qα, χ επί qα μου κάνει 0, συν χ επί qβ, 1 επί qβ και το qβ 0, άρα 0 παραμένει εδώ. Στο dβ είναι χ επί qα not, είναι το χ1, αλλά το qα επειδή θα αντιστραφεί θα γίνει 1. Άρα ο πρώτος όρος βγάζει, όχι συγγνώμη πρέπει επί qβ, ναι, αλλά και το qβ είναι αντιστραμμένο, άρα 1 επί 1 επί 1. Να γιατί βγαίνει 1 εδώ. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, εδώ, στον επόμενο παλμό, το QA συν θα είναι ότι το dα θα είναι 0, εδώ θα γίνει 1. Με την ίδια διαδικασία συμπληρώνω υπολογίζοντας αυτές τις σχέσεις όλες τις γραμμές εδώ. Βγάζω και την έξοδό μου, τι θα πρέπει να είναι σε κάθε μία περίπτωση. Είναι σημαντικό να βγάλω και την έξοδο, μετά την απλοποίηση επαναλαμβάνω, έτσι. Αυτό έχει βγει μετά την απλοποίηση, είμαστε μετά από το σημείο που είχαμε... Να τον. Έγινε απλοποίηση εδώ πέρα και προέκυψε αυτό το ζ. Αλλιώς αν δεν κάναμε απλοποίηση θα ήταν χ not επί qα επί qβ not. Θα είχα κι άλλο όρο εδώ πέρα. Με σκέτο λοιπόν αυτό το γινόμενο των δύο πραγμάτων, βλέπετε ότι βγήκαν αυτοί οι δύο άσοι. Σε αυτές τις δύο περιπτώσεις το ζ είναι 1.
Πας λοιπόν τώρα και κάνεις τον πίνακα αυτό διάγραμμα ροής, καινούριο διάγραμμα ροής. Ποια θα είναι η διαφορά του από αυτό από το οποίο ξεκινήσαμε? Ότι έχω και την κατάσταση D που είναι το 1-1 και θέλουμε από εκεί να δούμε τι θα κάνει το κύκλωμά μου. Αυτή είναι η διαφορά, γι' αυτό κάνουμε αυτή τη φασαρία. Να το κύκλωμα. Τι βλέπουμε λοιπόν εδώ? Το πρώτο είναι ότι είχαμε. Δεν σημαίνει ότι χάλασε και αυτό που είχαμε σαν βασικό, σαν βάση για να ξεκινήσουμε το σχεδιασμό. Όμως, από το D, εάν μου έρθει άσος, δεν υπάρχει μεγάλο πρόβλημα γιατί θα πάω στο C και η έξοδος δεν θα πάρει χαμπάρι, παραμένει 0. Δεν ανακάλυψε ξαφνικά ότι έχω κάποιο συνδυασμό 1-1-0. Όμως, αν είμαι στο D και μου έρθει μηδενικό, θα βγει ένα στην έξοδό μου. Αυτό δεν το θέλω. Η έξοδος μου θέλω να δουλεύει μόνο όταν πραγματικά ανιχνευτεί 1-1-0. Δεν με πειράζει αυτό που με πήγε σε μια κατάσταση και εν πάση περιπτώσει επειδή δεν έβγαλε η έξοδος 0, λέω εντάξει δεν θα καταλάβει τίποτα ο χρήστης του συστήματος ότι ανακαλύφθηκε ο συνδυασμός 1-1-0. Εδώ όμως είναι πρόβλημα. Η επαλήθευση λοιπόν δείχνει ότι το κύκλωμά μου δεν λειτουργεί σωστά όταν βρεθεί κατά λάθος στην απαγορευμένη κατάσταση D. Θα θέλαμε και από την D κατάσταση να πηγαίνει κάπου οπουδήποτε, αλλά με Z0. Ξέρετε πώς γίνεται αυτό? Απλά αν το βρεις ότι η απλοποίηση σου έκανε αυτή τη ζημιά, δεν κάνεις απλοποίηση. Αυτό λοιπόν που δείχνει, δεν σας το κάνω αναλυτικά, θα κάνουμε άλλο παράδειγμα μετά το διάλειμμα, αλλά το μόνο που έκανε είναι ότι δεν πήρε απλοποίηση, δεν πήρε εδώ πέρα χ. Κοίταξε μήπως γινόταν απλοποίηση. Αν για παράδειγμα είχαμε τους δύο άσους εδώ κοντά, θα κάναμε. Δεν είπαμε να μην κάνεις καθόλου απλοποίηση. Να μην κάνεις απλοποίηση που χρησιμοποιεί τα χ. Αυτό το πράγμα κάνει. Και αφού δεν βγάζει τίποτα, βλέπετε ότι βγαίνουν πιο σύνθετες σχέσεις, αλλά αυτός όμως ο συνδυασμός σε οδηγεί σε αυτό το διάγραμμα εδώ πέρα. Δηλαδή, με τις νέες σχέσεις, χωρίς απλοποίηση, χωρίς τίποτα, αν βρεθείς στο D, οτιδήποτε και να σου έρθει θα πας reset, αλλά το Z θα παραμείνει 0. Και δεν θα έχεις κάποια ψευδή ένδειξη, κάποιο false alarm για αυτό που ψάχνεις. Λοιπόν, τελειώνουμε εδώ, κάνουμε διάλειμμα.